Βαλάωρας. Αποφεύγει τον Εντίδη. Προσπαθεί και μπαίνει μέσα στην περιοχή. Επιχειρεί και το σούτ. Η μπάλα είναι στο δοκάρι και εδώ είναι 1-0 για την Λάρισα με τον Γιάννη Βαλάωρα στο τρίτο λεπτό της συνάντησης. Ο Γιάννης Βαλάωρας ξεπέρασε δύο αμυντικούς του Ολυμπιακού, μπήκε μέσα στην περιοχή και με ένα δεξί σούτ έστειλε την μπάλα στο κάθετο δοκάρι του Ταλικριάδη και στην συνέχεια στα δίκτυα του τερματοφύλακα του Ολυμπιακού για να ανοίξει το σκορ για την Λάρισα στο τρίτο λεπτό της συνάντησης. Καραπιάλης. Πολύ ωραία η παλιά του για τον Τσιμπίνη. Τον παρακολουθεί ο Χατζίδης. Τσιμπίνης αφήνει το πλεονέκτημα ο κύριος Ναζίρης. Είναι τέτα τέτ με τον Ταλικριάδη. Απόκρουση από τον γκολκίπερ του Ολυμπιακού. Ο Ηλίας Ταλικριάδης σώζει τους ερυθρόλευκους από μια επικίνδυνη κατάσταση. 16ο λεπτό. Παχατουρίδη στο πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Κεφαλιά από τον Προτάσοφ. Κόβει ο Ντραγκόφσκι και ο Καραπιάλης. Μια κεφαλιά από τον Χριστοδούλου σε πλεονεκτική θέση. Ο Σάβιτσεφ και σοφαρίζει για τον Ολυμπιακό. 1-1 στο 16ο προς 17ο λεπτό. Μετά την σύγκριση που δημιουργήθηκε στα καρέ της Λάρισας, ο Χριστοδούλου με κεφαλιά βρήκε τον Σάβιτσεφ που ισοφάρισε για τους ερυθρόλευκους στο 17ο λεπτό της συνάντησης. Τα ΜΑΤ μπήκαν στην εξέδρα που βρίσκονται οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Δεν ξέρουμε για ποιον λόγο και οι οπαδοί του Ολυμπιακού έχουν μαζευτεί στην μία πλευρά της κερκίδας και είναι ένας οπαδός του Ολυμπιακού. Ενώ προσπαθούν να το μεταφέρουν εκτός αγωνιστικού χώρου. Έχει δεχθεί κάποια πέτρα και είναι μόφρητος. Και αμέσως έρχεται το ασθενοφόρο για να παραλάβει τον οπαδό του Ολυμπιακού που είναι μόφρητος. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε θλιβερές σκηνές στο Αλκαζάρ. Οι οπαδοί της Λάρισας και του Ολυμπιακού πετούν πέτρες ημένες τους δε. Η αστυνομική δύναμη δεν ξέρει πού να, σε ποιο σημείο να βρεθεί. Άλλοι βρίσκονται εντός του αγωνιστικού χώρου, άλλοι μέσα στις εξέδρες που είναι οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Αποφεύγει τον Ντραγκόφσκι. Προτάσο πιάνει το μακρινό σου, την μπάλα είναι μόλις out. Αθανασίου κρατάει την μπάλα. Καραπιάλης είναι σε καλή θέση, επιχειρεί το σουτ, φεύγει η μπάλα από τα χέρια του Ηλία Ταλικριάδη, η μπάλα περνάει out στο 61ο λεπτό. Και ο Μητρόπουλος βγάζει τον Σάβιτσεφ, πολύ ωραία παλιά του Σάβιτσεφ στον κενό χώρο. Βγαίνει ο Μιχαήλ μπροστά από τον Χριστοδούλου, τερματοφύλακας της Λάρισας, επιχειρεί και μια τρίπλα στον Κύπριο